Τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι μερικά από τα πιο όμορφα φυτά που μπορείτε να... Φυτά που φαίνονται αυλαβή στα μικρά τους δοχεία, που φαίνονται υπέροχα σε περιοδικά κήπου, που οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν, αλλά ενώ σχεδιάζουμε τους ονειρεμένους κήπους μας, υπάρχουν φυτά εκεί έξω, Φυτά που γελούν με τις προσπάθειές σας να τα ελέγξετε, και σήμερα θα σας δείξω 20. Μείνετε μαζί μας, γιατί ο αριθμός 13 αυτής της λίστας παράγει χημικές ουσίες που κυριολεκτικά δηλητηριάζουν, Και ο αριθμός 20 είναι τόσο επιθετικός που μπορεί να καταλάβει ένα ολόκληρο στρέμμα γης σε Φροντίστε να πατήσετε το κουμπί εγγραφής, γιατί δημοσιεύουμε νέα βίντεο κάθε εβδομάδα που θα σας εξοικονομήσουν. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Ορίστε 20 καταστροφικά φυτά που θα καταστρέψουν τον κήπο σας, κατατεταγμένα από ενοχλητικά. Κάθε ένα από αυτά τα φυτά έχει μια ιστορία απόγνωσης πίσω του, ιδιοκτήτες σπιτιών που Αυτά τα φυτά δεν έχτισαν τη φήμη τους τυχαία. Η καθεμία έχει συγκεκριμένους βιολογικούς μηχανισμούς που Η γνώση είναι η μόνη άμυνα. Αφού δείτε αυτό το βίντεο, θα ξέρετε ακριβώς τι είναι. Αριθμός 1. Το φυτό που εισβάλλει κάτω από τα θεμέλια σας, χωρίς να το γνωρίζετε. Αριθμός 1. Μπαμπού, ο υπόγειος εισβολέας. Ας ξεκινήσουμε με τον μπαμπού, ειδικά τους τρέχοντες τύπους που έχουν καταστρέψει αμέτρητες ιδιοκτησίες. Αυτό το φαινομενικά κομψό φυτό έχει ένα από τα πιο καταστροφικά ριζικά συστήματα στον κόσμο της. Τα είδη φυλλοστάκης μπορούν να στέλνουν ριζώματα που ταξιδεύουν 3 έως 4 μέτρα σε μία μόνο. Τρυπούν το γεωύφασμα, σπάνε τα πατώματα σκυροδέματος και έχουν τεκμηριωθεί να διαπερνούν τα θεμέλια κτίριων. Αυτά, Οι ιδιοκτήτες σπιτιών έχουν ξυπνήσει για να βρουν βλαστούς μπαμπού να αναδύονται μέσα από το πάτωμα του. Ένα λάθος εγκατεστημένο φράγμα ριζωμάτων, ένα μικρό κενό, και μέσα σε 3 χρόνια έχετε μπαμπού παντού. Ο λόγος που το μπαμπού έγινε τόσο δημοφιλής είναι απλός. Είναι όμορφο, μεγαλώνει γρήγορα και παρέχει Ακόμα και τότε απαιτεί συνεχή επαγρύπνηση. Για όποιον φύτεψε τρέχον μπαμπού χωρίς φράγματα, σας περιμένουν χρόνια μάχης. Σκεφτείτε το ως το φυτό που φαινόταν σπουδαία ιδέα, μέχρι που κυριολεκτικά εισέβαλε στη ζωή σας. Ακόμα και η ήπια clamping ποικιλία μπαμπού μπορεί να προκαλέσει προβλήματα αν φυτευτεί πολύ κοντά σε Εάν θέλετε πραγματικά μπαμπού, επιλέξτε clamping ποικιλίες και χρησιμοποιήστε βαθύ πλαστικό φράγμα τουλάχιστον 70 εκατοστών. Ελέγχετε. Η αφαίρεση εγκατεστημένου τρέχοντος μπαμπού απαιτεί επαγγελματική παρέμβαση, κοστίζει χιλιάδες ευρώ και χρόνια εργασίας. Αυτό το Ήδη έχετε εγκατεστημένο τρέχον μπαμπού. Ξεκινήστε με κοπή όλων των βλαστών στη γη. Σκάψτε και αφαιρέστε Το μπαμπού μπορεί να πωλείται ως μη επιθετικό χωρίς να είναι. Πάντα ελέγξτε αν είναι clamping. Ίσως η πιο σημαντική συμβουλή για τον μπαμπού: μην εμπιστεύεστε ότι ο γείτονάς σας ελέγχει το Η πιο σημαντική απόφαση που μπορείτε να πάρετε για τον μπαμπού είναι πριν το αγοράσετε. Ερωτήστε ειδικά αν. Αριθμός 2. Το αρωματικό βότανο με υπόγεια ατζέντα που θα ζήλευε και τον μπαμπού. Μια αλήθεια. Αριθμός 2. Μέντα. Η δραπέτης φυλακισμένη. Η μέντα μπορεί να είναι το πιο παραπλανητικά επικίνδυνο. Αυτό το εύθυμο βότανο με αρωματικά φύλλα που όλοι αγαπούν στο τσάι τους έχει υπόγεια ατζέντα. Τα είδη μένθα εξαπλώνονται με στόλους τόσο πάνω όσο και κάτω από το έδαφος και το δεύτερο χρόνο απικίζει τη μισή γλάστρα. Τον τρίτο χρόνο πνίγει όλα τα υπόλοιπα και εμφανίζεται Οι έμπειροι κυπουροί γνωρίζουν τον σιδερένιο κανόνα. Ποτέ μη φυτεύετε μέντα στο έδαφος. Πάντα χρησιμοποιείτε δοχεία. Για μικρούς κήπους και υπερυψωμένα παρτέρια, η μέντα είναι απόλυτη καταστροφή. Δεν ανταγωνίζεται απλώς τα άλλα. Σκεφτείτε την έως το φιλόξενο βότανο που μπήκε ως ενοικιαστής και αργά κατέλαβε ολόκληρη την ιδιοκτησία. Η μέντα σε γλάστρα πρέπει να τοποθετείτε σε δίσκο χωρίς τρύπες για να αποτραπεί η διαφυγή. Αν έχετε ήδη μέντα στο έδαφος, η καλύτερη προσέγγιση είναι μαύρη πλαστική κάλυψη για 2-3 χρόνια. Εναλλακτικά, χρησιμοποιήστε επιλεκτικό ζυζανιοκτόνο φλουαζιφόπ ή σετχόξιντιμ αν η μέντα είναι μεταξύ πλατήφυλλων φυτών. Αλλά αυτά, Εάν αγαπάτε τη μέντα και είναι ωραίο φυτό, απολαύστε τη σε μεγάλες γλάστρες τουλάχιστον. Διάφοροι τύποι μέντας έχουν διαφορετική επιθετικότητα. Η γλυκόριζα μέντα και η χαλαρή μέντα είναι από τις Δείτε τη μέντα ως ευκαιρία, καλλιεργήστε την σε μεγάλα δοχεία, κάντε συχνά κοπή και αποξήρανση και
Αριθμός 3. Το φυτό που υποτιμά την αξία του σπιτιού σας και καταστρέφει τα θεμέλια ταυτόχρονα. Αριθμός 3. Ιαπωνικό knotweed, ο καταστροφέας θεμελίων. Το ιαπωνικό knotweed δεν είναι απλώς επιθετικό, είναι μια. Το φαλόπια τζαπώνικα είναι το φυτό που οι πιστωτικοί φορείς υπολογίζουν όταν αξιολογούν αξίες ακινήτων σε μία. Αυτό το φυτό μεγαλώνει από ριζώματα που μπορούν να διεισδύσουν 2 μέτρα βαθιά και να απλωθούν μία. Σύγχρονες μελέτες περιπτώσεων τεκμηριώνουν knotweed που καταστρέφει δρόμους, ανοίγει ρογμές σε τείχους θεμελίωσης, διαπερνά δάπεδα υπογείων. Μία. Το φυτό μεγαλώνει έως και 10 εκατοστά την ημέρα κατά την αιχμή της σεζόν. Κόψτε το. Μία. Η επαγγελματική εξόντωση μπορεί να διαρκέσει 3 έως 5 χρόνια επαναλαμβανόμενης χημικής θεραπείας και κοστίζει χιλιάδες ευρώ. Όταν οι βλαστοί πεθαίνουν το χειμώνα, μένετε με ένα τοπίο από νεκρά κοτσάνια και γυμνό έδαφος. Μία. Αν εντοπίσατε Japanese knotweed στο ακίνητό σας, μην σκάψετε αμέσως. Αυτό μπορεί να εξαπλώσει τεμάχια. Μία. Στο Ηνωμένο Βασίλειο, η απόρριψη knotweed σε δημόσιο χώρο θεωρείται ποινικό αδίκημα. Σε άλλες χώρες ισχύουν. Μία. Η πιο αποτελεσματική μέθοδος αντιμετώπισης knotweed είναι η επαναλαμβανόμενη εγχυτική θεραπεία με glyphosate ή imazapyr ειδικά. Μία. Το εύρος της ζημιάς από knotweed μπορεί να φτάσει τον αποκλεισμό ενυπόθηκου δανείου. Οικοδομικές εταιρείες απαιτούν. Μία. Για να προλάβετε την εισβολή, μάθετε να αναγνωρίζετε το knotweed. Χαρακτηριστικά καρδιόσχημα φύλλα, κόκκινη βλαστή με μία. Μία σπόρος knotweed που επιπλέει σε ποτάμι μπορεί να εγκατασταθεί χιλιόμετρα μακριά. Πάντα καθαρίζετε εξοπλισμό και μία. Η παρουσία Japanese knotweed μπορεί να κάνει αδύνατη την απόκτηση υποθήκης για αγορά σπιτιού, τράπεζες και ασφαλιστικές εταιρείες. Αριθμός 4. Η κισός που αγκαλιάζει το σπίτι και τα δέντρα σας μέχρι θανάτου ενώ φαίνεται κομψή. Αριθμός 4. Αγγλική κισός. Η σιωπηλή στραγγαλίστρια. Η αγγλική κισός φαίνεται τόσο κομψή να αναρριχάτε. Μία. Και αυτός είναι ακριβώς ο τρόπος που ξεγελά τους ανθρώπους να τη φυτεύουν. Το Hedera helix. Μία. Το φυτό αναρριχάται χρησιμοποιώντας εναέρια ριζίδια που εισχωρούν σε μικρές ρογμές και κρεβάτια, σε ξύλινες επιφάνειες. Μία. Μελέτες δείχνουν ότι η κισός που καλύπτει δέντρα μπλοκάρει το φως στα φύλλα, προσθέτει τεράστιο βάρος. Μία. Ώριμη κισός που καλύπτει ένα δέντρο μπορεί να προσθέσει εκατοντάδες κιλά βάρους που το δέντρο δεν. Μία. Το πραγματικό πρόβλημα είναι ότι η ώριμη κισός παράγει μούρα που τρώνε τα πουλιά και τα. Μία. Η κισός έγινε δημοφιλής επειδή είναι αϊθαλής και μεγαλώνει στη σκιά εκεί που τίποτε άλλο δεν. Μία. Σκεφτείτε την ως το φυτό που αγκαλιάζει το σπίτι και τα δέντρα σας μέχρι θανάτου, ενώ. Μία. Αν έχετε κισό στα δέντρα σας, αρχίστε αφαίρεση από κάτω. Κόψτε τον κορμό της κισού στη. Μία. Μην τραβάτε ζωντανό κισό απότομα από δέντρο. Τα εναέρια ριζίδια μπορεί να αποσπάσουν κομμάτια φλοιού. Μία. Για εδαφοκάλυψη κισού, επιλέξτε εγχώριες εναλλακτικές. Χαμηλό πλατήφυλλο creeping phlox, wild ginger ή Pennsylvania sedge. Παρέχουν. Μία. Η χημική αντιμετώπιση κισού εδάφους γίνεται με triclopyr ή glyphosate, αλλά απαιτεί πολλαπλές εφαρμογές. Η μηχανική. Μία. Ο κισός σε τείχους ιστορικών κτηρίων είναι ιδιαίτερα προβληματικός γιατί η αφαίρεση βλάπτει συχνά τον σοβά. Μία. Αν βλέπετε κισό να αναρριχάτε σε δέντρα του γείτονά σας, μιλήστε φιλικά γιατί τα σπόρια μπορεί. Μία. Αριθμός 5. Η αναρριχητική που κάλυψε ολόκληρα δάση στον Αμερικανικό Νότο. Μια αλήθεια που κάθε Κυπουρός. Αριθμός 5. Κούτζου. Η αναρριχητική που κατάπιε τον Νότο. Το κούτζου είναι θρυλικό για έναν πολύ καλό και τρομακτικό λόγο. Η Πουεράρια Μοντάνα μπορεί πραγματικά να μεγαλώσει 30 εκατοστά ανά ημέρα κατά την αιχμή της αυξητικής. Μία. Αυτή η ιαπωνική εισαγωγή φυτεύτηκε σκόπιμα σε ολόκληρο τον Αμερικανικό Νότο για έλεγχο διάβρωσης και έκτοτε. Μία. Δέντρα, θάμνους, κτίρια, εγκαταλελειμμένα αυτοκίνητα, κολόνες ρεύματος. Το κούτζου δεν κάνει διακρίσεις. Αναρριχάται, καλύπτει και σκοτώνει. Μία. Εδώ είναι αυτό που κάνει το κούτζου αποκαλυπτικό. Οι αναρριχητικές ριζώνουν στους κόμβους, οπότε ένα φυτό. Μία. Σύγχρονες εκτιμήσεις υποδηλώνουν ότι το κούτζου καλύπτει πάνω από 3 εκατομμύρια εκτάρια στην Νοτιοανατολική Αμερική. Ολόκληρα. Μία. Το κούτζου δεν ανήκει σε λίστα κήπου φυτών. Ανήκει σε λίστα οικολογικών καταστροφών. Για όποιον σκέφτεται. Μία. Σκεφτείτε το ως το φυτό που μετατρέπει τον κήπο, την ιδιοκτησία και ολόκληρη τη γειτονιά σας. Μία. Αν ζείτε στις Κνιπεντιλής σε Ατυλπάνη, ελέγξτε αν το κούτζου είναι επιβλαβής είδος στην πολιτεία σας. Στις περισσότερες. Μία.
Για έλεγχο εγκατεστημένου κούτζου, η πιο αποτελεσματική μέθοδος είναι επαναλαμβανόμενη βόσκηση από αίγες. Η μόνη, μία. Χημικός έλεγχος κούτζου απαιτεί ειδικά ζυζανιοκτώνα, τρικλοπυρ πυκλοραμ, εφαρμοζόμενα κατά τη διάρκεια της ανθοφορίας. Απαιτεί αδειοδότηση, μία. Το κούτζου μπορεί να χρησιμοποιηθεί για παραγωγή βιοκαυσίμων και ζωοτροφών, κάτι που η έρευνα διερευνά. Αλλά, μια. Κατά τον παλαιό νόμο, κάποιες κομιτείες πλήρωναν φαρμέρ για φύτευση κούτζου. Σήμερα το αντίθετο, πληρώνουν, μια. Αντί κούτζου για γρήγορο καλυπτήρα, χρησιμοποιήστε εγχώριες αναρριχητικές όπως Virginia Creeper ή Trumpet Honeysuckle. Παρέχουν γρήγορη, μία. Αν δείτε κάποιον να φυτεύει κούτζου, έχετε ηθική και σε πολλές πολιτείες νομική υποχρέωση να τον ενημερώσετε. Αυτό. Αριθμός 6. Η όμορφη αναρριχητική που τελικά προσπαθεί να αποσυναρμολογήσει το σπίτι σας. Μια αλήθεια που. Αριθμός 6. Trumpet Vine. Ο όμορφος καταστροφέας. Η Trumpet Vine παράγει μερικά από τα πιο, μία. Τα κολυμπρί το αγαπούν, οι κυπουροί το αγαπούν και στη συνέχεια ανακαλύπτουν τι κάνει πραγματικά κάτω. Μία. Η Campsis radicans εξαπλώνεται με υπόγειους στόλους που μπορούν να ταξιδέψουν 9 μέτρα από το μητρικό. Μία. Εδώ είναι η παραδοσιακή πορεία. Κάποιος φυτεύει Trumpet Vine σε σχάρα ή φράκτη για τα υπέροχα. Μια. 4ος χρόνος. Αναρριχάται στο σπίτι, βρίσκεται στον γκαζόν και είναι αδύνατο να ελεγχθεί. Οι αναρριχητικές γίνονται, μία. Για όποιον ήδη έχει εγκατεστημένη Trumpet Vine, αντιμετωπίζετε χρόνια συνεχούς αφαίρεσης βλαστών και στόλων. Σκεφτείτε την, μία. Αν έχετε Trumpet Vine και τι θέλετε για τα κολυμπρί, περιορίστε τη αυστηρά σε ισχυρή, ελεύθερη, μία. Απομακρύνετε όλους τους βλαστούς που εμφανίζονται εκτός χορδής κάθε εβδομάδα κατά τη διάρκεια της αυξητικής σεζόν. Μια. Για κολυμπρί χωρίς Trumpet Vine, φυτέψτε Native Salvia, Monarda ή Aquilegia. Προσφέρουν εξίσου ελκυστικό νέκταρ χωρίς. Μια. Αφαίρεση εγκατεστημένης Trumpet Vine. Κόψτε όλους τους βλαστούς στη βάση. Βγάλτε τα εναέρια ριζίδια προσεκτικά. Σκάψτε. Μια. Ένας εναλλακτικός τρόπος. Φυτέψτε Trumpet Vine σε μεγάλο, βαθύ μεταλλικό κάδο. Τουλάχιστον 60% ίση βάθος. Θαμμένο. Μία. Τα εναέρια ριζίδια Trumpet Vine που κολλούν στους τοίχους αφήνουν δυσκολοξέσωτα ίχνη ακόμα και αφού αφαιρεθεί. Μία. Αριθμός 7. Η παραμυθένια αναρριχητική που μετατρέπεται σε εφιάλτη όταν αρχίζει να στραγγαλίζει την πέργολα σας. Αριθμός 7. Γλυσίνη, ο συνθλιπτής της πέργολα. Η κινεζική και η ιαπωνική γλυσίνη φαίνεται απολύτως μαγική στην ανθοφορία. Εκείνα τα κρεμαστά μοβ τσαμπιά λουλουδιών φαίνονται σαν κάτι από παραμύθι και έπειτα η ξυλώδης μία. Οι αναρριχητικές Wisteria sinensis και Wisteria floribunda δεν αναρριχώνται απλώς, στραγγαλίζουν, τυλίγονται γύρω από οτιδήποτε. Μια. Ώριμες αναρριχητικές γλυσίνης μπορεί να είναι τόσο χοντρές όσο το μπράτσο σας και είναι αρκετά ισχυρές. Μια. Σύγχρονες αναφορές δομικών ζημιών τεκμηριώνουν αναρριχητικές γλυσίνης που κατεδαφίζουν πέργολα, γκρεμίζουν σκεπές κήπου, σπάνε κλαδιά δέντρων. Μία. Το χειρότερο είναι ότι η γλυσίνη εξαπλώνεται επίσης με σπόρους, στέλνοντας εκατοντάδες λοβούς που εκρήγνονται και μια. Σκεφτείτε την ως το παραμυθένιο φυτό που μετατρέπεται σε εφιάλτη όταν αρχίζει να αντιμετωπίζει την πέργολα. Μία. Για να ελέγξετε γλυσίνη, κόψτε επιθετικά 2 φορές τον χρόνο, στις αρχές καλοκαιριού και αρχές φθινοπόρου. Μία. Αν η γλυσίνη έχει φτάσει στη στέγη, η αφαίρεση απαιτεί επαγγελματία. Οι αναρριχητικές κάτω από κεραμίδια, μία. Αν θέλετε γλυσίνια χωρίς τρόμο, δοκιμάστε Wisteria frutescens, αμερικανική γλυσίνη. Είναι λιγότερο επιθετική, ανθίζει εξίσου όμορφα. Μία. Σπόροι γλυσίνιας που φυτρώνουν στον κήπο δεν ανθίζουν για χρόνια, αλλά ξεκινούν αμέσως την ανάπτυξη ριζικού. Μία. Η γλυσίνα μπορεί να αναπτυχθεί σε δέντρο αν αφαιθεί ελεύθερη. Γλυσίνα σε δέντρο δημιουργεί υπερβολικό βάρος. Μια. Για ιστορικά κτίρια με γλυσίνα, η αφαίρεση πρέπει να γίνει σταδιακά και να αξιολογηθεί πρώτα ή μια. Για δομές που ήδη έχουν γλυσίνη, αξιολογήστε τις από έμπειρο μηχανικό. Η ζημιά από γλυσίνη συχνά είναι αθώρατη. Αριθμός 8. Το γρασίδι που αποφάσισε ότι πρέπει να είναι το μόνο φυτό στην αυλή σας. Αριθμός 8. Γρασίδι Μπερμιούντα, το αθάνατο γκαζόν. Το γρασίδι Μπερμιούντα είναι ταυτόχρονα ένα από τα μία. Το σύνο των δάκτυλων εξαπλώνεται με σπόρους, με επίγειους στόλους και με υπόγεια ριζώματα. Είναι βασικά σχεδιασμένο. Μία. Αυτό το γρασίδι μπορεί να εξαπλωθεί 1,8 μέτρα σε μία μόνο αυξητική σεζόν. Εκείνη η στόλη, μία. Εδώ είναι αυτό που κάνει το γρασίδι Μπερμιούντα πραγματικά καταστροφικό. Δεν εξαπλώνεται απλώς σε περιοχές όπου η μία. Οι σύγχρονοι κυπουροί πολεμούν συνεχώς το γρασίδι Μπερμιούντα. Γελάμε το γεούφασμα. Μεγαλώνει μέσα από τη μία.
Το γρασίδι Μπερμιούντα έγινε δημοφιλές ως είδος γκαζόν, αλλά δεν έμεινε στα γκαζόν. Σκεφτείτε το ως μία. Για να προστατέψετε παρτέρια από γρασίδι Μπερμιούντα, χρησιμοποιήστε μεταλλικό ή πλαστικό περίγραμμα τουλάχιστον 20 εκατοστών βάθος. Μία. Ο πιο αποτελεσματικός τρόπος αντιμετώπισης Μπερμιούντα σε παρτέρια είναι σε λεκτικά ζυζανιοκτώνα, φλουάζιφοπ, σετοξιντίμ, που σκοτώνουν μόνο μία. Αν ζείτε στη ζώνη ανάπτυξης Μπερμιούντα, δημιουργήστε σαφή διαχωριστικά όρια, σκυρόδεμα ή πλακόστρωτο 30 εκατά σε μία. Σε κυπευτικούς κήπους, η Μπερμιούντα είναι εξαιρετικά επικίνδυνη γιατί τυλίγεται γύρω από ρίζες λαχανικών. Χρησιμοποιήστε υπερυψωμένα μία. Ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια. Το γρασίδι Μπερμιούντα είναι νόμιμος λόγος για αξιώσεις ζημιών μεταξύ γειτόνων σε πολλές πολιτείες. Μία. Παρά τα προβλήματα, το γρασίδι Μπερμιούντα κάνει εξαιρετικό γκαζόν στη σωστή θέση. Το κλειδί, διατηρήστε αυστηρά, μία. Αριθμός 9. Η όμορφη εδαφοκάλυψη που μετατρέπεται σε δεκαετή ανταρτοπόλεμο στον κήπο σας. Μία αλήθεια που. Αριθμός 9. Αγριάδα. Ο ποικίλης αποχρώσεων διάβολος. Η αγριάδα φαίνεται αρκετά αθώα. Εκείνα τα όμορφα, μια. Αλλά σύγχρονοι κυπουροί έχουν άλλα ονόματα για αυτό, τα περισσότερα μη εκτυπώσιμα. Αυτό το φυτό εξαπλώνεται, μια. Η παραδοσιακή καταστροφή. Κάποιος φυτεύει αγριάδα ως εδαφοκάλυψη σε σκιερή περιοχή. Η πρώτη σεζόν φαίνεται εξαιρετική. Μια. Τα ποικιλόχρωμα φύλλα είναι στην πραγματικότητα το πιο ύπουλο κομμάτι. Είναι αρκετά ελκυστικά ώστε ο κόσμος, μια. Επαγγελματίες κυπουροί θεωρούν την αγριάδα ένα από τα χειρότερα λάθη που μπορεί να κάνει ένας ιδιοκτήτης, μία. Σκεφτείτε την, ως την όμορφη εδαφοκάλυψη που μετατρέπεται σε δεκαετή ανταρτοπόλεμο στον κήπο σας. Μία αλήθεια που. Αντιμετώπιση Bishop's Weed. Η πιο αποτελεσματική μέθοδος είναι επαναλαμβανόμενη εφαρμογή glyphosate με βούρτσα απευθείας στα φύλλα. Μία. Εναλλακτικά, η χρήση αδιαπέραστης λωρίδας, root barrier, 45 εκατοστών βάθους, μπορεί να αποτρέψει την εξάπλωση. Αλλά, μία. Για τελική αντιμετώπιση Bishop's Weed, απαιτείται πλήρης αντικατάσταση εδάφους σε βάθος 30-45 εκατοστών. Αφαιρέστε όλο το μία. Σε ιδιαίτερα βαριά μόλυνση, ορισμένοι κυπουροί χρησιμοποιούν φλιστικό όλης της επιφάνειας πριν την αντικατάσταση εδάφους. Αυτό, μία. Αν ανακαλύψετε Bishop's Weed πριν εξαπλωθεί, αφαιρέστε το αμέσως σε ακτίνα 2 μέτρων, κοσκινήστε το χώματς μια. Δεν υπάρχει ασφαλής θέση για Bishop's Weed στον κήπο. Ακόμα και σε υπερυψωμένο παρτέρι, τα ριζώματα μια. Αριθμός 10, το βρόσιμο φυτό που σας δίνει μια σεζόν συγκομιδής και μια ζωή μάχης, μια. Αριθμός 10. Αγκινάρα Ιερουσαλήμ, ο ομώνυμος ένικος. Η Αγκινάρα Ιερουσαλήμ φαίνεται αυλαβής. Είναι στην πραγματικότητα μία. Εκτός από το ότι το Helianthus tuberosus έχει ένα κόλπο. Εκείνοι οι βολβοί κατακερματίζονται απίστευτα εύκολα. Μία. Συγκομίστε τις Αγκινάρες Ιερουσαλήμ, χάσετε μερικούς βολβούς ή σπάσετε μερικούς κατά τη σκαφή και την επόμενη, μία. Εδώ είναι αυτό που κάνει αυτό το φυτό τόσο απογοητευτικό. Οι βολβοί μπορούν να μεγαλώσουν 1,8, μία. Τα φυτά ίδια μεγαλώνουν 2,5 έως 3 μέτρα ύψος, δημιουργώντας πυκνές συστάδες που σκιάζουν τα πάντα. Μία. Σκεφτείτε την ως το φυτό που φαινόταν διασκεδαστικό πείραμα permaculture μέχρι που συνειδητοποιήσατε ότι του έχετε μία. Μόνη ασφαλής τοποθεσία για Αγκινάρα Ιερουσαλήμ. Υπερυψωμένο παρτέρι με στερεοπυθμένα, όχι ύφασμα, αλλά ξύλο ή μια. Αν θέλετε τους βολβούς για φαγητό, φυτέψτε σε μεγάλες γλάστρες εντελώς εκτός εδάφους. Αυτό σας επιτρέπει μία. Αν έχετε ήδη Αγκινάρα Ιερουσαλήμ παντού, μη χάνετε ελπίδα. Επαναλαμβανόμενη σκαφή κάθε άνοιξη, αφαίρεση κάθε βλαστού. Μία. Ένα θετικό. Αν έχετε Αγκινάρα Ιερουσαλήμ παντού, τρώτε τους βολβούς. Είναι νόστιμοι ψητοί ή βρασμένοι. Μετατρέψτε. Αυτό ισχύει απολύτως. Η Αγκινάρα Ιερουσαλήμ ψηλώνει 2,5-3 μέτρα και σκιάζει τα γειτονικά φυτά, αν την αφήσετε να ανθίσει. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Σε κοινότητες permaculture, η Αγκινάρα Ιερουσαλήμ χρησιμοποιείται εσκεμμένα σε αφιερωμένες επιθετικές ζώνες. Αν ξέρετε τι κάνετε, η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Τώρα, αν αρχίζετε να συνειδητοποιείτε πόσες νάρκες υπάρχουν στον κόσμο της κυπουρικής, κάντε μου μια μεγάλη. Οι ειδικοί συμφωνούν. Βοηθά αυτό το βίντεο να φτάσει σε άλλους ανθρώπους που πρόκειται να κάνουν ακριβά, δεκαετή λάθη. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Ας συνεχίσουμε, γιατί μόλις φτάνουμε στα πραγματικά καταστροφικά.
Θα χαρείτε που μάθατε για αυτά πριν τα φυτέψετε. Αριθμός 11. Η εδαφοκάλυψη που στοχεύει τα πιο αδύναμα σημεία του γκαζόν σας και τα κατακτά συστηματικά. Αριθμός 11. Creeping Charlie. Ο καταστροφέας γκαζόν. Το Creeping Charlie φαίνεται αρκετά αυλαβές, μια χαμηλή. Πολλοί το έχουν βιώσει. Αυτό το φυτό εξαπλώνεται με στόλους που ριζώνουν κάθε λίγα εκατοστά, δημιουργώντας ένα διασυνδεδεμένο χαλί που η πραγματικότητα είναι σκληρή. Ο εφιάλτης του ιδιοκτήτη παρατηρείται λίγο Creeping Charlie σε σκιερή γωνία του γκαζόν. Μέσα σε 2. Η γνώση σώζει. Είναι σχεδόν αδύνατο να σκοτωθεί επιλεκτικά. Τα περισσότερα πλατήφυλλα ζυζανιοκτώνα που χρησιμοποιούν οι ιδιοκτήτες σπιτιών μόλις. Αυτό ισχύει απολύτως. Επαγγελματικές υπηρεσίες χλωοτάπητα χρεώνουν ειδικά για τον έλεγχο Creeping Charlie επειδή απαιτεί εξειδικευμένα ζυζανιοκτώνα, πολλαπλές εφαρμογές. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Σκεφτείτε την εδαφοκάλυψη που στοχεύει συγκεκριμένα τα πιο αδύναμα μέρη του γκαζόν σας και η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Ο καλύτερος χρόνος για χημική αντιμετώπιση Creeping Charlie είναι αρχές φθινοπόρου όταν το φυτό μεταφέρει θρεπτικά. Οι ειδικοί συμφωνούν. Για οργανική αντιμετώπιση η εφαρμογή βόρακα, μπόραξ, λύνει τα ζυζάνια αλλά μπορεί να βλάψει και τα. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Creeping Charlie αγαπά σκιά και υγρασία. Βελτιώστε τις συνθήκες. Κλαδέψτε για περισσότερο ηλιακό φως. Βελτιώστε αποστράγγιση. Πολλοί το έχουν βιώσει. Αφαίρεση με τα χέρια λειτουργεί μόνο αν αφαιρέσετε ολόκληρο το δίκτυο στόλων. Αφήστε ακόμα και ένα. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Αν χρησιμοποιείτε χλωοτάπητα για κοπή, καθαρίζετε τα εξαρτήματα μετά κάθε χρήση σε μολυσμένη περιοχή. Η κοπή. Η γνώση σώζει. Το Creeping Charlie σε περιορισμένες ποσότητες δεν είναι υποχρεωτικά αδύνατο να ελεγχθεί. Εάν εντοπιστεί νωρίς και... Αυτό ισχύει απολύτως. Αριθμός 12. Το προϊστορικό φυτό που επιβίωσε εξαφανίσεων και δεν σκοπεύει να αφήσει τις κυπουρικές. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Αριθμός 12. Η πουρίδα. Ο ιστορικός επιζών. Η πουρίδα δεν είναι απλώς δύσκολο να σκοτωθεί. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Τα είδη Equisetum υπάρχουν από τους δεινόσαυρους και έχουν επιβιώσει τόσο καιρό επειδή είναι σχεδόν άφθαρτα. Οι ειδικοί συμφωνούν. Εδώ είναι αυτό που κάνει την υπουρίδα καταστροφική. Εκείνα τα βαθιά ριζώματα προστατεύονται από κυρώδη επίστρωση. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Σύγχρονοι κυπουροί που συναντούν υπουρίδα την περιγράφουν ως το φυτό που έσπασε το πνεύμα τους. Μπορείτε, πολλοί το έχουν βιώσει. Μόλις εγκατασταθεί, η υπουρίδα είναι ουσιαστικά μόνιμη, εκτός εάν είστε πρόθυμοι να αντικαταστήσετε όλο το έδαφος. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Σκεφτείτε τον προϊστορικό επιζώντα που έχει επιβιώσει σε εξαφανίσεις 300 εκατομμυρίων χρόνων και δεν. Η γνώση σώζει. Για αντιμετώπιση υπουρίδας, η καλύτερη μέθοδος είναι επαναλαμβανόμενη κοπή σε επίπεδο εδάφους όταν φτάνει 10-15 εκατοστά. Αυτό ισχύει απολύτως. Αν θέλετε υπουρίδα για διακόσμηση, χρησιμοποιήστε ισυρποίδες, μικρή υπουρίδα, σε γλάστρα. Είναι λιγότερο επιθετική και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Η υπουρίδα δεν εκτιμά αλκαλικό περιβάλλον. Ασβεστοποίηση του εδάφους, pH 7-8, μειώνει την επιθετικότητα. Αλλά αυτό. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Το πυρίτιο της υπουρίδας τη συμφέρει εξελικτικά. Ούτε μύκητες, ούτε παράσιτα, ούτε ζώα τη θέλουν. Αυτοί. Οι ειδικοί συμφωνούν. Αν βρείτε υπουρίδα σε νέα γη πριν κτίσετε, δεν ξεκινάτε οικοδόμηση χωρίς να τη θεραπεύσετε πρώτα. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Ψηφιακά εργαλεία αναγνώρισης φυτών όπως PlantNet ή iNaturalist μπορούν να βοηθήσουν στην ταυτοποίηση υπουρίδας. Οι έγκαιροι. Πολλοί το έχουν βιώσει. Αριθμός 13. Το δέντρο που παίζει βρώμικα και κερδίζει κάνοντας το έδαφος αδύνατο για οτιδήποτε άλλο. Αριθμός 13. Δέντρο του ουρανού, η χημική πολέμηση. Το δέντρο του ουρανού κέρδισε τον ουράνιο. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Αλλά το Ailanthus altissima εμπλέκεται στην πραγματικότητα σε χημική πολέμηση κατά κάθε άλλου φυτού γύρω του. Η γνώση σώζει. Το δέντρο εξαπλώνεται με άφθονες σπόρους και επιθετικούς βλαστούς από ρίζες. Ένα μόνο ώριμο δέντρο μπορεί. Αυτό ισχύει απολύτως. Εδώ είναι αυτό που κάνει το δέντρο ουρανού πραγματικά καταστροφικό. Εκείνες οι αλληλοπαθητικές χημικές ουσίες δηλητηριάζουν. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Σύγχρονοι αστικοί δασοκόμοι θεωρούν το δέντρο ουρανού ένα από τα χειρότερα επιθετικά δέντρα στη Βόρεια Αμερική. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Κόψτε το δέντρο κάτω και το ριζικό σύστημα ανταποκρίνεται στέλνοντας δεκάδες νέους βλαστούς. Η αφαίρεση απαιτεί. Οι ειδικοί συμφωνούν. Σκεφτείτε το ως το δέντρο που παίζει βρώμικα και κερδίζει διασφαλίζοντας ότι τίποτε άλλο δεν μπορεί. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Η πιο αποτελεσματική αντιμετώπιση
κοπή και άμεση εφαρμογή συμπυκνωμένης glyphosate ή τρικλοπύρ στον κορμό, cut stamp method. Πολλοί το έχουν βιώσει. Ποτέ μη δαχτυλιδώνετε ringbark, δέντρο ουρανού. Αυτό διεγείρει εκατοντάδες βλαστούς ρίζας. Η μόνη ασφαλής. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Πριν αφαιρέσετε οποιοδήποτε δέντρο ουρανού, κόψτε τα θηλυκά δέντρα πρώτα, αυτά με σπόρους. Μειώνει δραστικά τι. Η γνώση σώζει. Ο αλληλοπαθητικός ουσία Ailanthon παραμένει ενεργός στο έδαφος για αρκετά χρόνια μετά αφαίρεση του δέντρου. Αν αυτό ισχύει απολύτως. Σε αστικές περιοχές το δέντρο ουρανού θεωρείται ευκαιριακό. Απικίζει πρώτο κάθε διαταραγμένο έδαφος πριν τα εγχώρια, και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Νέες έρευνες δείχνουν ότι ένας εντόμου ειδικός παθογόνος, Verticillium non-alfalfae, μπορεί να αντιμετωπίσει βιολογικά δέντρα ουρανού. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Ο μυρισμένος σπόρος αιλάνθους θυμίζει φιστίκια σε κάποιους. Αν το αναγνωρίζετε, ενημερώστε τις τοπικές αρχές. Πολλές κομιτείες. Αριθμός 14. Το δέντρο που δεν εισβάλλει απλώς. Terraforming τη γη σας σε κάτι που. Οι ειδικοί συμφωνούν. Αριθμός 14. Ρωσική ελιά. Ο χειριστής χημείας εδάφους. Η ρωσική ελιά φαίνεται κομψίμετα. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Η Elaeagnus angustifolia φαινόταν εξαιρετικό καλοπιστικό δέντρο, ειδικά για δύσκολες τοποθεσίες με φτωχό έδαφος. Στη συνέχεια, πολλοί το έχουν βιώσει. Αυτό το δέντρο δεσμεύει άζωτο, που ακούγεται ωφέλιμο, μέχρι που συνειδητοποιείται ότι δεσμεύει άζωτο για. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Σύγχρονα οικολογικά αποκαταστατικά έργα ξοδεύουν χιλιάδες για να αφαιρέσουν ρωσική ελιά από επηρεαζόμενες λεκάνες απορροής γιατί η γνώση σώζει. Τα πουλιά μεταφέρουν σπόρους για χιλιόμετρα, εγκαθιστώντας νέους πληθυσμούς συνεχώς. Η αφαίρεση απαιτεί κοπή και άμεση. Αυτό ισχύει απολύτως. Σκεφτείτε το ως το δέντρο που δεν εισβάλλει απλώς. Terraforming τη γη σας σε κάτι που, και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Αφαίρεση ρωσικής ελιάς πρέπει να γίνεται τη χειμερινή νηστεία και αμέσα να αντιμετωπίζεται ο κορμός με. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Σε ποταμούς και υγρότοπους, οι σπόροι ρωσικής ελιάς ταξιδεύουν με το νερό. Αν ο γείτονάς σας. Οι ειδικοί συμφωνούν, η αλλαγή χημείας εδάφους από ρωσική ελιά διαρκεί χρόνια μετά αφαίρεση. Για αποκατάσταση, φυτέψτε εγχώρια ιτιά. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Τα μούρα ρωσικής ελιάς είναι πράγματι διατροφικά για κάποια πουλιά, αλλά έχουν χαμηλή θρεπτική αξία συγκριτικά. Πολλοί το έχουν βιώσει. Αν βλέπετε ρωσική ελιά κοντά σε ποταμό ή υγρότοπο, αναφέρετε στις τοπικές περιβαλλοντικές αρχές. Πολλές κομιτείες. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Αν χρειάζεστε ανθεκτικό δέντρο για δύσκολες συνθήκες, επιλέξτε εγχώρια Cheltis occidentalis ή Gleditsia triacanthos. Παρέχουν παρόμοια. Η γνώση σώζει. Αριθμός 15. Το όμορφο λουλούδι που διαπράττει οικολογική δολοφονία, ένα υγρότοπο τη φορά. Αυτό ισχύει απολύτως. Αριθμός 15. Λιθρούμ, ο δολοφόνος υγροτόπων. Το λιθρούμ παράγει εντυπωσιακά λοφία μοβ-ροζ λουλουδιών που φαίνονται, και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Το λίθρουμ σαλικάρια φαινόταν τέλεια ως καλοπιστικό φυτό για υγρές περιοχές. Στη συνέχεια ξέφυγε στους φυσικούς. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Ένα μόνο φυτό παράγει εκατομμύρια σπόρους ανά χρόνο. Εκείνοι οι σπόροι εξαπλώνονται με νερό, άγρια ζώα. Οι ειδικοί συμφωνούν. Το λιθρούμ εισβάλλει σε βάλτους, άκρες λιμνών και υγρά λιβάδια. Υπερκεράζει εγχώρια βούρλα, σχοινιά και αγριολούλουδα. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Το φυτό απαγορεύεται σε πολλές πολιτείες, αλλά συνεχίζει να εξαπλώνεται από παλιές φυτεύσεις και κυπευτικές αποδράσεις. Πολλοί το έχουν βιώσει. Σκεφτείτε το ως το όμορφο λουλούδι που διαπράττει οικολογική δολοφονία, ένα βάλτο τη φορά. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Αφαίρεση λιθρούμ σε υγρότοπους γίνεται αποτελεσματικά με εγχητική θεραπεία glyphosate απευθείας στους βλαστούς. Αποφύγετε εφαρμογή στο «Η γνώση σώζει». Ο βιολογικός έλεγχος λιθρούμ μεγαλερουσέλα λεπτόρα, ευρωπαϊκός καθάρι, αποδεικνύεται αποτελεσματικός σε κάποιες περιοχές. Τα σκαθάρια. Αυτό ισχύει απολύτως. Αν έχετε λιθρούμ στον κήπο σας κοντά σε υγρότοπο, έχετε νομική ευθύνη σε πολλές πολιτείες να. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Για κήπους κοντά σε νερό, επιλέξτε εγχώρια Blue Flag Iris, Native Pickerel Weed ή Swamp Milkweed. Εξίσου, η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Το λιθρούμ απαγορεύεται σε τουλάχιστον 24 αμερικανικές πολιτείες και πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Αν δείτε να πωλείτε. Οι ειδικοί συμφωνούν. Σε μεγάλες εκτάσεις υγροτόπων, ο λεγόμενος Integrated Pest Management συνδυάζει βιολογικό έλεγχο, μηχανική αφαίρεση και στοχευμένη. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Αριθμός 16.
Ο φιλικός προς τη ζωή θάμνος που δεν ήταν τελικά τόσο φιλικός προς τη ζωή. Αριθμός 16. Butterfly Bush, η ψεύτικη φίλη της φύσης. Ο θάμνος πεταλούδας φαίνεται σαν να. Πολλοί το έχουν βιώσει. Η Bad Legend Davidi έλκει πεταλούδες με τα αρωματικά της λοφία λουλουδιών και μεγαλώνει εύκολα με ελάχιστη. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Κάθε φυτό παράγει χιλιάδες μικροσκοπικούς σπόρους που εξαπλώνονται με τον άνεμο και το νερό. Εκείνη η γνώση σώζει. Εδώ είναι η αντίφαση. Ο θάμνος πεταλούδας έλκει πεταλούδες στο νέκταρ, αλλά παρέχει ελάχιστη αξία ως. Αυτό ισχύει απολύτως. Σύγχρονες προσπάθειες διατήρησης στον βορειοδυτικό ειρηνικό και άλλες περιοχές στοχεύουν τον θάμνο πεταλούδας για αφαίρεση από. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Σκεφτείτε τον ως τον φιλικό προς τη ζωή θάμνο που αποδείχθηκε τελικά όχι τόσο φιλικός προς. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Αν δεν θέλετε να αφαιρέσετε τον Butterfly Bush, τουλάχιστον αφαιρείτε όλα τα ξοδεμένα λουλούδια πριν σχηματίσουν. Οι ειδικοί συμφωνούν. Για πεταλούδες, φυτέψτε εγχώριο milkweed, native asters ή native coneflowers. Αυτά υποστηρίζουν πλήρης κύκλου ζωής? Όχι. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Αν έχετε ήδη Butterfly Bush, αντικαταστήστε τον σταδιακά. Φυτέψτε εγχώρια εναλλακτικά δίπλα του και αφαιρείτε βαθμιαία. Πολλοί το έχουν βιώσει. Ο στήρος Butterfly Bush που πωλείται στα φυτόρια δεν εγγυάται μηδενική σποροποίηση. Σε πολλά κλίματα παράγει. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Αν ζείτε κοντά σε φυσικές περιοχές, ποταμούς ή δάση, ο Butterfly Bush σχεδόν σίγουρα θα εισβάλλει. Η γνώση σώζει. Τα εγχώρια Agastache, γιγαντιαία ισοποϊδή, είναι μία από τις καλύτερες εναλλακτικές Butterfly Bush, αν θύζει ολόκληρο το. Αυτό ισχύει απολύτως. Αριθμός 17. Η εδαφοκάλυψη που συνδυάζει τα χειρότερα χαρακτηριστικά μέντας, αγριάδας και υπουρίδας σε ένα. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Αριθμός 17. Φυτό χαμελέοντας, ο αδύνατο να σταματηθεί υπόγειος αγωνιστής. Το φυτό χαμελέοντας έχει μερικό. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Η Χουτουίνια κορντάτα φαινόταν τέλεια λύση για δύσκολες περιοχές. Στη συνέχεια το φυτεύσατε στο έδαφος και οι ειδικοί συμφωνούν. Αυτό το φυτό εξαπλώνεται με υπόγεια ριζώματα που ταξιδεύουν με τρομακτική ταχύτητα. Κατακερματίζεται εύκολα, πράγμα που η επιστήμη το τεκμηριώνει. Έχει επίσης μια χαρακτηριστική ψαράτη μυρωδιά που πολλοί βρίσκουν πραγματικά δυσάρεστη. Εδώ είναι η πορεία εφιάλτη. Πολλοί το έχουν βιώσει. Τον δεύτερο χρόνο εισβάλλει σε γειτονικά παρτέρια και γκαζόν. Τον τρίτο χρόνο έχει ξεφύγει εντελώς από. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Σκεφτείτε το ως την εδαφοκάλυψη που συνδυάζει τα χειρότερα χαρακτηριστικά μέντας, αγριάδας και υπουρίδας σε ένα. Η γνώση σώζει. Αν ανακαλύψατε chameleon plant στο παρτέρι σας, σταματήστε αμέσως να σκάψετε. Πρώτα, εφαρμόστε ζυζανιοκτόνο, glyphosate ή. Αυτό ισχύει απολύτως. Μετά τη θεραπεία με ζυζανιοκτόνο, αφήστε 2-3 εβδομάδες και στη συνέχεια αφαιρέστε προσεκτικά όλο το νεκρό. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Το chameleon plant μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε δοχεία χωρίς κίνδυνο. Το εντυπωσιακό φύλλωμα του κάνει ελκυστικό. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Η ψαράτη μυρωδιά ενεργοποιείται κυρίως κατά την αφαίρεση ή το πάτημα. Φοράτε γάντια αδιάβροχα και αποφύγετε. Οι ειδικοί συμφωνούν. Αν σας αρέσει το φύλλωμα, αναζητήστε Χουτουίνια κορντάτα chameleon σε γλάστρα 40+100 και τοποθετήστε σε. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Η καλύτερη περίληψη για chameleon plant. Ποτέ στο έδαφος, πάντα σε γλάστρα. Είναι η βασική αρχή. Πολλοί το έχουν βιώσει. Αριθμός 18. Η χαρούμενη αναρριχητική που τυλίγει τα πάντα σε ασφικτικές αγκαλιές ενώ εξασφαλίζει ότι. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Αριθμός 18. Morning Glory, ο ασφικτικός αγκαλιαστής. Τα Morning Glory παράγουν εύθυμαχο ανόσχημα λουλούδια σε. Η γνώση σώζει. Τα είδη κονβόλβουλους και υπομόεα αναρριχώνται και εξαπλώνονται με ενθουσιασμό που φαίνεται εγωιτευτικός μέχρι που συνειδητοποιείται. Αυτό ισχύει απολύτως. Αυτές οι αναρριχητικές μεγαλώνουν γρήγορα, τυλίγονται γύρω από ό,τι κάθετο και τραβούν τα πάντα κάτω με. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Εδώ είναι η καταστροφή του κήπου. Τα Morning Glory στραγγαλίζουν φυτά κήπου, πνίγουν θάμνους και δημιουργούν. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Κάθε φυτό παράγει εκατοντάδες σπόρους και εκείνοι οι σπόροι φυτρώνουν εύκολα κάθε φορά που διαταράσσεται το. Οι ειδικοί συμφωνούν. Σκεφτείτε τα ως τα εύθυμα λουλούδια που τυλίγουν τα πάντα σε ασφικτικές αγκαλιές, ενώ εξασφαλίζουν ότι η επιστήμη το τεκμηριώνει.
Τα Morning Glories μπορούν να απολαυστούν με τον κατάλληλο έλεγχο. Φυτέψτε σε σκληρή επιφάνεια με τσιμεντένιο. Πολλοί το έχουν βιώσει. Ο ετήσιος τύπος Morning Glory, υπομέα πουρπουρέα, είναι λιγότερο επιθετικός από τον πολυετή Bindweed, Convolvulus arvensis. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Για Bindweed, που είναι ήδη εγκατεστημένο, η πιο αποτελεσματική μέθοδος είναι επαναλαμβανόμενη αφαίρεση βλαστών, 5 φορές. Η γνώση σώζει. Φυσική εναλλακτική για κάθετη ανάπτυξη χωρίς Morning Glory, Climbing Nasturtium, Tropa Aeolum, Sweet Pea, Lathyrus ή Native. Αυτό ισχύει απολύτως. Σπόροι Morning Glory παραμένουν ζωντανοί στο έδαφος έως 50 χρόνια. Αν έχετε ιστορία Morning Glory και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Βεβαιωθείτε ότι οι σπόροι Morning Glory που αγοράζετε δεν έχουν χαρακτηριστεί ως ελεγχόμενοι στην περιοχή σας. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Αριθμός 19. Η εδαφοκάλυψη που δεν καταλαμβάνει απλώς τον κήπο σας. Εισβάλλει σε άγρια δάση. Οι ειδικοί συμφωνούν. Αριθμός 19. Κίτρινος αρχάγγελος, ο καταστροφέας δασών. Ο κίτρινος αρχάγγελος μπορεί να είναι το λιγότερο. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Το Lamiastrum galeopdolon εξαπλώνεται με στόλους και σχηματίζει τόσο πυκνή εδαφοκάλυψη που απολύτως τίποτε άλλο δεν. Πολλοί το έχουν βιώσει. Εισβάλλει σε δασικά υποστρώματα και σχηματίζει μονοκαλλιέργειες που αποκλείουν εγχώρια αγριολούλουδα και δασική αναγέννηση. Εξαφανίζει τρίλια. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Σύγχρονη δασική διαχείριση σε επηρεαζόμενες περιοχές στοχεύει ειδικά τον κίτρινο αρχάγγελο για αφαίρεση, αλλά είναι δύσκολη. Η γνώση σώζει. Η εδαφοκάλυψη εξαπλώθηκε επειδή μεγαλώνει αξιόπιστα σε βαθιά σκιά, εκεί που οι περισσότερες εδαφοκαλύψεις αποτυγχάνουν. Αλλά αυτό ισχύει απολύτως. Σκεφτείτε την εδαφοκάλυψη που δεν καταλαμβάνει απλώς τον κήπο σας. Εισβάλλει σε άγρια δάση. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Αφαίρεση Yellow Archangel από δάσος. Χειρονακτική αφαίρεση τον Μάρτιο-Απρίλιο πριν τα εγχώρια αγριολούλουδα αναπτυχθούν. Αποφεύγεται διασπορά τμήματων στόλων. Μετά αφαίρεση Yellow Archangel, φυτέψτε αμέσα εγχώρια φυτά Wild Ginger, Trillium, Bloodroot για να καταλάβουν τον. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Σε ιδιωτικά κτήματα κοντά σε δάση, η ευθύνη αποφυγής Yellow Archangel είναι ηθική αλλά και νομική. Οι ειδικοί συμφωνούν. Αντί Yellow Archangel για σκιερά μέρη, επιλέξτε Pachyandra procumbens, εγχώρια, Asarum canadense, Wild Ginger ή Native. Η επιστήμη το τεκμηριώνει. Το φαινόμενο Garden Refugee, φυτά που δραπετεύουν από κήπο σε φύση, είναι παγκόσμιο πρόβλημα. Το Yellow, πολλοί το έχουν βιώσει. Αν βλέπετε Yellow Archangel σε φυτόριο, αναζητήστε τη σωστή ταξινόμηση. Lamium galeopdolon ή Lamiastrum galeopdolon. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Αριθμός 20, το δέντρο που έσωσα για τέλος, συνδυάζει επιθετικούς βλαστούς ριζών, αλληλοπάθεια και ταχεία. Η γνώση σώζει. Αριθμός 20, μαύρη ακακία, ο εφιάλτης βλαστών ριζών. Και ορίστε στον αριθμό 20, αυτό ισχύει απολύτως. Η μαύρη ακακία συνδυάζει επιθετικούς βλαστούς ριζών, αλληλοπάθεια και ταχεία ανάπτυξη σε ένα πακέτο καταστροφής που, και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο, η ρομπίνια ψιντοακάσια στέλνει βλαστούς ριζών σε όλες τις κατευθύνσεις, μερικές φορές δεκάδες μέτρα από το. Η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Μέσα σε χρόνια, ένα μόνο δέντρο γίνεται εξαπλωμένη απικία αγκαθωτών δέντρων που αποκλείουν τα πάντα άλλα. Οι ειδικοί συμφωνούν. Τα δέντρα επίσης δεσμεύουν άζωτο, αλλάζοντας χημεία εδάφους υπέρ τους και υπέρ ζυζανιωδών ειδών αντί των. Σύγχρονοι διαχειριστές γης που πολεμούν τη μαύρη ακακία την περιγράφουν ως ένα από τα πιο δύσκολα. Εδώ είναι αυτό που κάνει αυτό το φυτό το τέλειο τέλος της λίστας μας, η μαύρη. Τα χαρακτηριστικά που το κάνουν χρήσιμο, γρήγορη ανάπτυξη, πυκνό ξύλο, ικανότητα ανάπτυξης σε φτωχό έδαφος. Δεν ζητά άδεια, δεν μένει περιορισμένη, απλώς εξαπλώνεται χρόνο με χρόνο, βλαστός με βλαστό, μέχρι είτε. Η πιο αποτελεσματική αντιμετώπιση Black Locust, foliar spray με τρίκλοπυρ σε νεαρά φύλλα, Μάιος-Ιούνιος, ή cut stump. Τα αγκάθια Black Locust κάνουν την αφαίρεση επικίνδυνη. Φοράτε παχύ δέρμα ή βαρύ καμβά. Τα αγκάθια. Ο κόρμος Black Locust είναι πραγματικά πολύτιμος, εξαιρετικά ανθεκτικός σε σύψη, ιδανικός για φράχτες και βλαστοί Black Locust σε γκαζόν πρέπει να αφαιρούνται αμέσως. Αφήστε να μεγαλώσουν και το ριζικό σύστημα. Αντί Black Locust για γρήγορο δέντρο, επιλέξτε εγχώρια Tulip Tree, Liriodendron ή Native Service Berry. Γρήγορη ανάπτυξη. Η αλληλοπάθεια Black Locust αλλάζει τη σύνθεση χλωρίδας για πολλά χρόνια μετά αφαίρεση.
Για αποκατάσταση, φυτέψτε. Η μαύρη ακακία διδάσκει τη σημαντικότερη αρχή της κυπουρικής. Κάποιες αποφάσεις δεν αναιρούνται. Ο χρόνος που αφιερώνεται σε. Αν φτάσατε ως εδώ και αισθάνεστε ευγνώμονες που μάθατε για αυτά τα καταστροφικά φυτά πριν τα. Βοηθά πραγματικά το κανάλι να μεγαλώσει και βοηθά άλλους ανθρώπους να αποφύγουν αυτά τα καταστροφικά κυπευτικά λάθη. Αφήστε σχόλιο παρακάτω και πείτε μου, έχετε αντιμετωπίσει κάποιο από αυτά τα φυτά, ποιο ακούγεται σαν. Διαβάζω κάθε σχόλιο και λατρεύω να ακούω τις ιστορίες τρόμου σας. Αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα στο Homestead Roots, τι περιμένετε? Χτυπήστε εκείνο το κουμπί εγγραφής και είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε να κυπεύετε πιο έξυπνα, να αποφύγετε ακριβά λάθη και να. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και θυμηθείτε, μερικές φορές η πιο σημαντική κυπευτική δεξιότητα είναι να γνωρίζετε.